Έχεις παρατηρήσει ότι τελευταία το ρεζερβουάρ αδειάζει πιο γρήγορα. Παρόλο που οδηγείς όπως πάντα, δεν είναι φαντασία σου. Ανάμεσα στην κίνηση, τις βιασύνες και τις συνήθειες που επαναλαμβάνουμε αυτόματα, είναι εύκολο να καταναλώνεις περισσότερο καύσιμο χωρίς να το προσέχεις. Και όταν η κατανάλωση εκτοξεύεται, δεν πονά μόνο η τιμή ανά λίτρο, πονά το συνολικό ποσό στο τέλος του μήνα. Πολλοί άνθρωποι χάνουν εκατοντάδες, ακόμα και μερικές φορές πάνω από 1.000 ευρώ το χρόνο, όχι για το αυτοκίνητο που έχουν, αλλά για τον τρόπο που το οδηγούν. Κάθε περιττή επιτάχυνση, κάθε απότομο φρενάρισμα, κάθε λεπτό με τον κινητήρα αναμένο χωρίς να κινείσαι, είναι σαν να ανοίγεις μια μικρή διαρροή στο πορτοφόλι. Αλλά εδώ έρχεται το καλύτερο. Δεν χρειάζεται να αλλάξεις αυτοκίνητο, ούτε να αγοράσεις πρόσθετα, ούτε να εγκαταστήσεις θαυματουργές συσκευές για να ξεκινήσεις να το λύσεις σήμερα. Απλά χρειάζεται να κατανοήσεις 7 χρυσούς κανόνες, εμπνευσμένους από κοινές πρακτικές στην Ιαπωνία, που μεταμορφώνουν τον τρόπο οδήγησης. Είναι απλές, σταθερές και μετρήσιμες προσαρμογές. Μειώνουν την κατανάλωση, μαλακώνουν τη φθορά του κινητήρα και σου επιστρέφουν χιλιόμετρα για κάθε λίτρο. Και ναι, ο τελευταίος κανόνας είναι αυτός που σχεδόν κανείς δεν εφαρμόζει, αλλά μπορεί να κάνει τη διαφορά μεταξύ του να γεμίζεις το ρεζερβουάρ μία φορά την εβδομάδα ή να το παρατείνεις για μερικές μέρες ακόμα. Ας ξεκινήσουμε. Κόλπο αριθμός 7. Προβλεπτική οδήγηση. Η οδήγηση με λιγότερη κατανάλωση βενζίνης δεν είναι μόνο θέμα να επιλέξεις το σωστό αυτοκίνητο ή τον τύπο καυσίμου. Η πραγματική διαφορά σχεδόν πάντα βρίσκεται στο πώς οδηγείς εσύ. Και εδώ εμφανίζεται το κλειδί που λίγοι εφαρμόζουν πραγματικά. Να είσαι ένας οδηγός που προβλέπει, όχι ένας που αντιδρά. Όταν οδηγείς αντιδρώντας την τελευταία στιγμή, όλα γίνονται αιχμές. Επιταχύνεις δυνατά για να ανακτήσεις, φρενάρεις αργά γιατί δεν είδες την αλλαγή να έρχεται, ξαναεπιταχύνεις για να επανέλθεις στον ρυθμό, και έτσι ο κινητήρας δουλεύει σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Αυτές οι απότομες αλλαγές είναι βενζίνη που εξατμίζεται σε πραγματικό χρόνο. Αντίθετα, η προβλεπτική οδήγηση κάνει το αντίθετο. Μαλακώνει κάθε μετάβαση. Λιγότερες αιχμές, περισσότερη ροή. Και η ροή σημαίνει οικονομία. Ξεκίνα με κάτι απλό. Κοίτα μακριά. Όχι μόνο τον προφυλακτήρα μπροστά σου, αλλά 2, 3 μέχρι 4 αυτοκίνητα μπροστά όταν είναι δυνατόν, και επίσης τι συμβαίνει στα πλάγια. Φανάρια, διασταυρώσεις, κυκλική κόμβη, πεζοί που πλησιάζουν σε διάβαση, ένα λεωφορείο που σταματά, μια σφιχτή στροφή, μια ανηφόρα που έρχεται. Όλα αυτά είναι σήματα. Αν τα διαβάσεις νωρίς, μπορείς να αφήσεις το πόδι σου από τον γκάζι νωρίτερα και να αφήσεις το αυτοκίνητο να προχωρήσει με αδράνεια. Σκέψου το φανάρι στο κίτρινο. Ο αντιδραστικός οδηγός κάνει 2 τυπικά πράγματα. Πατάει τον γκάζι στο τέρμα για να προλάβει ή πατάει απότομα το φρένο όταν δεν έχει πλέον περιθώριο. Ο προβλέπων υποθέτει ότι το πιο πιθανό είναι να γίνει κόκκινο και ενεργεί εκ των προτέρων. Αφήνει τον γκάζι, αφήνει το αυτοκίνητο να επιβραδύνει μόνο του και μόνο στο τέλος πατάει απαλά το φρένο. Τι κερδίζει? Αποφεύγει την περιττή επιτάχυνση και την απότομη φρεναρίσματα. 2 λιγότερες δόσεις καυσίμου. Το ίδιο συμβαίνει και στην κίνηση. Αν δεις ότι το αυτοκίνητο μπροστά αρχίζει να κλείνει τον χώρο ή τα φώτα φρένου ανάβουν μακριά, μην περιμένεις να σε αναγκάσουν να φρενάρεις. Αφαίρεσε το πόδι από τον γκάζι ένα δευτερόλεπτο νωρίτερα, κράτησε λίγο μεγαλύτερη απόσταση και άφησε το αυτοκίνητο να αερολάρει. Αυτή η επιπλέον απόσταση δεν είναι χαμένος χρόνος. Είναι περιθώριο για να μην φρενάρεις και ξαναεπιταχύνεις. Και κάθε φορά που αποφεύγεις αυτό το μαφρένο συν επιτάχυνση, εξοικονομείς. Στον δρόμο, η προβλεπτική οδήγηση επίσης φαίνεται. Αν έρχεται κατηφόρα, εκμεταλλεύσου την ορμή χωρίς να πατάς περισσότερο τον γκάζι. Αν πλησιάζει ανηφόρα, μπες με σταθερή ταχύτητα και προοδευτική επιτάχυνση χωρίς να πατάς το πεντάλ σαν διακόπτη. Στις στροφές, το ιδανικό είναι να φτάσεις ήδη με τη σωστή ταχύτητα, όχι να μπαίνεις γρήγορα και να φρενάρεις μέσα στη στροφή. Το φρενάρισμα μέσα στη στροφή δεν ξοδεύει μόνο περισσότερο. Αναστατώνει το αυτοκίνητο και αυξάνει τη φθορά. Μία σύγχρονη λεπτομέρεια που παίζει υπέρ σου. Σε πολλά σύγχρονα αυτοκίνητα, όταν αφήνεις τον γκάζι και το αυτοκίνητο είναι σε ταχύτητα, η ηλεκτρονική μπορεί να μειώσει την παροχή καυσίμου κατά την επιβράδυνση. Δεν χρειάζεται να παίζεις με την νεκρά για να εξοικονομήσεις. Στην πραγματικότητα, η οδήγηση σε νεκρά μπορεί να είναι επικίνδυνη και σε ορισμένα μέρη είναι ακατάλληλη ή απαγορευμένη. Η ιδέα είναι απλή. Προβλέπεις, αφήνεις τον γκάζι νωρίτερα και αφήνεις το αυτοκίνητο να φρενάρει απαλά. Η προβλεπτική οδήγηση είναι στην ουσία ένας συντονισμός μεταξύ των ματιών και των ποδιών σου. Μάτια μακριά, πόδι λεπτό. Προοδευτική επιτάχυνση, απαλό και προγραμματισμένο φρενάρισμα.
Κράτα το αυτοκίνητο να αναπνέει, σε σταθερό ρυθμό. Και αυτό δεν φαίνεται μόνο στην κατανάλωση, το νιώθεις σε όλα. Λιγότερες απότομες κινήσεις, λιγότερο στρες, λιγότερη κόπωση. Και επίσης φροντίζεις τα φρένα, τα ελαστικά, τη μετάδοση και τον κινητήρα, γιατί μειώνεις τους θερμικούς και μηχανικούς κραδασμούς. Αν θέλεις να το κάνεις συνήθεια, θέσε έναν απλό στόχο σε κάθε ταξίδι. Χρησιμοποίησε το φρένο όσο το δυνατόν λιγότερο χωρίς να θέτεις σε κίνδυνο την ασφάλεια. Κόλπο αριθμός 6. Η μεγάλη διαμάχη, παράθυρα κάτω ή ενεργοποιημένο κλιματιστικό. Αυτό είναι ένα από εκείνα τα θέματα που χωρίζουν τους οδηγούς για δεκαετίες, γιατί ακούγεται λογικό να σκεφτείς, αν σβήσω τον κλιματισμό, εξοικονομώ βενζίνη. Και μερικές φορές ισχύει, αλλά όχι πάντα. Η λεπτομέρεια είναι ότι στην πραγματική ζωή η κατανάλωση δεν εξαρτάται μόνο από τον συμπιεστή του κλιματιστικού, αλλά και από κάτι εξίσου ακριβό, την αεροδυναμική. Ο άνεμος μπορεί να είναι σύμμαχος όταν δροσίζει ή αθόρυβος εχθρός όταν σταματά το αυτοκίνητο σαν να έχεις πατημένο φρένο. Στην πόλη, σε βαριά κίνηση ή σε χαμηλές ταχύτητες, το να κατεβάζεις τα παράθυρα συνήθως είναι η πιο αποδοτική επιλογή. Γιατί? Επειδή στα 30, 40 ή 50 χιλιόμετρα την ώρα, η αντίσταση του αέρα δεν είναι ακόμα τόσο μεγάλη ώστε να αναγκάζει τον κινητήρα να δουλέψει παραπάνω. Σε αυτές τις συνθήκες, το άνοιγμα των παραθύρων δεν επιβαρύνει πολύ την κατανάλωση, ενώ η ενεργοποίηση του κλιματιστικού προσθέτει επιπλέον προσπάθεια. Ο συμπιεστής χρειάζεται ενέργεια και αυτή η ενέργεια προέρχεται από τον κινητήρα. Συνοπτικά, σε αργά ταξίδια, με συνεχείς στάσεις και αλλαγές ρυθμού, το πιο συμφέρον είναι να αερίζεις ανοίγοντας λίγο τα παράθυρα και να κρατάς το κλιματιστικό σβηστό, ειδικά αν δεν κάνει πολύ ζέστη. Αλλά όταν βγαίνεις στον αυτοκινητόδρομο, όλα αλλάζουν. Από μια ορισμένη ταχύτητα, η αντίσταση του αέρα αυξάνεται γρήγορα. Και με τα παράθυρα ανοιχτά, ο αέρας μπαίνει ανακατεμένος, δημιουργεί δίνες μέσα στην καμπίνα και διακόπτει τη ροή αεροδυναμικής του αυτοκινήτου. Είναι σαν να έχεις έναν αόρατο αλεξιπτωτιστή στα πλάγια. Ο κινητήρας πρέπει να πιέσει περισσότερο για να κρατήσει την ίδια ταχύτητα. Αυτή η επιπλέον όθηση είναι βενζίνη που καίγεται για να πολεμήσει τον άνεμο. Εδώ εμφανίζεται η ηρωνία. Στον αυτοκινητόδρομο, πολλές φορές συμφέρει περισσότερο να κλείνεις τα παράθυρα και να χρησιμοποιείς τον κλιματισμό με μέτρο. Ναι, ο κλιματισμός καταναλώνει, αλλά το αυτοκίνητο κινείται πιο καθαρά κόβοντας τον αέρα. Και επιπλέον, τα σύγχρονα συστήματα είναι πιο αποδοτικά από ό,τι φαντάζεται ο κόσμος. Δεν δουλεύουν πάντα στο μέγιστο, ρυθμίζουν, διατηρούν τη θερμοκρασία και αν χρησιμοποιηθούν σωστά, η επίδραση μπορεί να είναι μικρότερη από το αεροδυναμικό κόστος του να οδηγείς με ανοιχτά παράθυρα. Το κλειδί είναι πώς χρησιμοποιείς τον αέρα. Πολλοί κάνουν το λάθος να τον βάζουν στο ελάχιστο απόλυτο, με τον ανεμιστήρα στο τέρμα, σαν να θέλουν να παγώσουν την καμπίνα σε 2 λεπτά. Αυτή η πολική καταιγίδα αναγκάζει το σύστημα να δουλέψει περισσότερο και τότε νιώθεις την κατανάλωση. Αντίθετα, αν το ρυθμίσεις σε μια λογική θερμοκρασία, π.χ. 22 έως 24 βαθμοί Κελσίου, και αφήσεις το σύστημα να σταθεροποιηθεί, ο συμπιεστής δεν χρειάζεται να παλεύει συνεχώς. Και αν το αυτοκίνητό σου έχει αυτόματο πρόγραμμα, συνήθως είναι καλή ιδέα να το χρησιμοποιήσεις. Ρυθμίζει καλύτερα από το να ανεβάζεις και να κατεβάζεις συνεχώς την ισχύ. Ένα πρακτικό παράδειγμα το δείχνει καθαρά. Φαντάσου ότι πηγαίνεις 100 χιλιόμετρα την ώρα σε ανοιχτό δρόμο. Αν κατεβάσεις τα παράθυρα, θα νιώσεις περισσότερο θόρυβο και περισσότερη αντίσταση. Αυτή η αντίσταση δεν είναι δωρεάν. Ο κινητήρας αντισταθμίζει και η κατανάλωση αυξάνεται. Αντίθετα, με κλειστά παράθυρα και τον αέρα σε μέτριο επίπεδο, το αυτοκίνητο παραμένει πιο σταθερό, πιο ήσυχο και συνήθως καταναλώνει λιγότερο από ό,τι με τον αλεξιπτωτιστή των ανοιχτών παραθύρων. Υπάρχει και ένας άλλος παράγοντας που σχεδόν κανείς δεν αναφέρει. Η άνεση επηρεάζει επίσης τον τρόπο που οδηγείς. Με τον άνεμο να χτυπά, τον συνεχόμενο θόρυβο και τη ζέστη να μπαίνει, κουράζεσαι γρηγορότερα, εκνευρίζεσαι πιο εύκολα και είναι πιο πιθανό να οδηγείς με απότομες αλλαγές. Επιταχύνσεις, φρεναρίσματα, περιττές διορθώσεις. Και αυτές οι κινήσεις καίνε επίσης καύσιμο. Με μια ήσυχη καμπίνα είναι πιο εύκολο να διατηρήσεις ομαλή και αποδοτική οδήγηση. Άρα, ποιος είναι ο χρυσός κανόνας? Απλώς, σε χαμηλές ταχύτητες, στην πόλη και σε αργή κίνηση, παράθυρα κάτω και κλιματιστικό σβηστό, όσο είναι ανεκτό. Σε υψηλές ταχύτητες, σε δρόμο και αυτοκινητόδρομο, παράθυρα πάνω και μέτριος αέρας κλιματισμού. Αν θέλεις να εκμεταλλευτείς ακόμα περισσότερο το κόλπο, πριν ανοίξεις τον κλιματισμό αφού έχεις αφήσει το αυτοκίνητο στον ήλιο, άνοιξε για λίγα δευτερόλεπτα για να φύγει ο θερμός αέρας και μετά χρησιμοποίησε τον αέρα.
Ψύχει πιο γρήγορα και δουλεύει λιγότερο. Κόλπο αριθμός 5. Οδήγησε σε χαμηλές στροφές και εξοικονόμησε πολύ βενζίνη. Ένα από τα πιο κοινά και πιο ακριβά λάθη στην οδήγηση είναι να πιστεύεις ότι περισσότερες στροφές σημαίνει καλύτερη απόδοση. Στην πραγματικότητα, στα περισσότερα αυτοκίνητα δρόμου, το να κρατάς τον κινητήρα σε υψηλές στροφές σχεδόν πάντα σημαίνει ένα πράγμα. Κες περισσότερο καύσιμο από ό,τι χρειάζεσαι για να κάνεις το ίδιο. Η οδήγηση σε χαμηλές στροφές δεν σημαίνει να πηγαίνεις αργά. Σημαίνει να χρησιμοποιείς τον κινητήρα στην αποδοτική του ζώνη, όπου παρέχει ισχύ με λιγότερη προσπάθεια και λιγότερη κατανάλωση. Αρχικά, ας κατανοήσουμε την έννοια. Οι RPM ή στροφές ανά λεπτό δείχνουν πόσες στροφές κάνει ο κινητήρας σε ένα λεπτό. Όσο περισσότερες οι RPM, τόσο περισσότεροι κύκλοι καύσης ανά λεπτό και κατά συνέπεια περισσότερο καύσιμο εισέρχεται στο σύστημα για να διατηρηθεί αυτή η ταχύτητα περιστροφής. Ναι, ο κινητήρας παράγει περισσότερη ισχύ, αλλά το μεγάλο ερώτημα είναι τι χρειάζεσαι. Στην πόλη, σε επίπεδο δρόμο ή ακόμα και σε μέτρια κίνηση, η απάντηση συνήθως είναι όχι. Εκεί εμφανίζεται το κόλπο. Να αποφύγεις να φωνάζει ο κινητήρας χωρίς λόγο. Σε ένα χειροκίνητο αυτοκίνητο, τη διαφορά την κάνεις εσύ με την αλλαγή ταχυτήτων. Οι περισσότεροι οδηγοί τραβούν τις αλλαγές πολύ μακριά από συνήθεια, από άγχος ή γιατί νιώθουν ότι το αυτοκίνητο ξυπνάει μόνο όταν ανέβουν οι στροφές. Αλλά αυτή η επιπλέον όθηση έχει κόστος. Το ιδανικό είναι να αλλάξεις ταχύτητα πριν ο κινητήρας φτάσει σε εκείνο το εύρος όπου γίνεται θορυβώδης και η κατανάλωση εκτοξεύεται. Απλά λόγια. Αν ο κινητήρας αρχίζει να ακούγεται στριμωγμένος, πιθανότατα ήδη άργησες λίγο. Τώρα ούτε πρόκειται να αλλάζεις τόσο νωρίς ώστε να πνίγεται ο κινητήρας. Αν τον αναγκάσεις να δουλεύει σε πολύ χαμηλές στροφές με μια πολύ υψηλή ταχύτητα, το αυτοκίνητο τρέμει, ανταποκρίνεται αργά και ο κινητήρας υποφέρει. Αυτό είναι το άλλο άκρο. Το σωστό σημείο είναι να τον κρατάς σε ένα σταθερό εύρος όπου δεν απαιτείται υπερπροσπάθεια. Ως γενικός οδηγός σε πολλά βενζινοκίνητα αυτοκίνητα, η κίνηση γύρω από 1500 έως 2000 στροφές ανά λεπτό σε ήρεμη οδήγηση συνήθως είναι αποδοτική, σε μερικά ντίζελ ακόμα λιγότερο και σε μικρούς ή φορτωμένους κινητήρες, ίσως λίγο παραπάνω. Το σημαντικό είναι η αίσθηση. Το αυτοκίνητο πρέπει να πηγαίνει χαλαρά, χωρίς παράξενες δονήσεις και χωρίς ανάγκη να πατάς το τέρμα για να κρατήσεις τον ρυθμό. Σε αυτόματα, το κυβότιο προσπαθεί να το κάνει μόνο του, αλλά όχι πάντα. Υπάρχουν αυτοκίνητα που, λόγω προγραμματισμού ή στυλ οδήγησης, κρατούν τον κινητήρα σε υψηλές στροφές περισσότερο από το αναγκαίο. Εκεί έχεις δύο εύκολα εργαλεία, τη λειτουργία Eco και το δικό σου δεξί πόδι. Η λειτουργία Eco συνήθως μαλακώνει την απόκριση του γκαζιού και προτεραιοποιεί νωρίτερες αλλαγές ταχυτήτων. Και το πόδι σου, όταν το χρησιμοποιείς με λεπτότητα, ζητάει από το αυτοκίνητο λιγότερη ισχύ, οπότε το κυβότιο ανεβάζει ταχύτητα νωρίτερα. Σε μερικά μοντέλα μπορείς επίσης να χρησιμοποιήσεις χειροκίνητο πρόγραμμα ή paddles για να αποφύγεις να μένει ο κινητήρας σε υψηλές στροφές χωρίς λόγο, ειδικά σε ελαφριές ανηφόρες ή προσπεράσματα που δεν απαιτούν πλήρες πάτημα του γκαζιού. Και γιατί αυτό το κόλπο εξοικονομεί τόσο πολύ? Επειδή η κατανάλωση εκτοξεύεται στις αιχμές. Δυνατές επιταχύνσεις, τραβήγματα αλλαγών, ανάκτηση ταχύτητας με υψηλές στροφές. Όταν οδηγείς σε χαμηλές RPM, ο κινητήρας δουλεύει με λιγότερη εσωτερική τριβή, λιγότερη θερμοκρασία, λιγότερο μηχανικό στρες και γενικά σε ένα σημείο όπου η αποδοτικότητα είναι καλύτερη. Και το όφελος δεν είναι μόνο στη βενζίνη. Φροντίζεις επίσης τη μετάδοση, τον συμπλέκτη, τα στηρίγματα και μειώνεις τη φθορά. Λιγότερες συνεχείς στροφές, λιγότερη κόπωση. Υπάρχει ένα επιπλέον που πολλοί παραβλέπουν, οι εκπομπές. Αποφεύγοντας να ανεβάζεις στροφές χωρίς λόγο, ο κινητήρας συνήθως λειτουργεί πιο αποδοτικά και αυτό μειώνει την ποσότητα καυσίμου που καίγεται ανά χιλιόμετρο. Δεν είναι οικολογική μαγεία, είναι λογική. Αν καις λιγότερο, εκπέμπεις λιγότερο. Πώς το εφαρμόζεις από σήμερα χωρίς να γίνεις αιμονικός? 3 απλοί κανόνες. Ο πρώτος, προοδευτική επιτάχυνση. Μην πατάς και αφήνεις, μην ψάχνεις τον απότομο τράβηγμα. Αναζήτησε ομαλότητα. Ο δεύτερος, διατήρησε σταθερή ταχύτητα όποτε μπορείς, γιατί κάθε αλλαγή ρυθμού αυξάνει την κατανάλωση. Και ο τρίτος, χρησιμοποίησε το ταχύμετρο στροφόμετρο ως σύμμαχο. Δεν χρειάζεται να το κοιτάς κάθε δευτερόλεπτο, αλλά χρησιμοποίησέ το για να αναγνωρίσεις το μοτίβο σου. Αν παρατηρήσεις ότι πάντα πηγαίνεις πάνω από ό,τι χρειάζεσαι, εκεί είναι η διαρροή. Κόλπο αριθμός 4. Εκμεταλλεύσου τις κατηφόρες για να εξοικονομήσεις βενζίνη. Αυτό το κόλπο φαίνεται προφανές, σχεδόν υπερβολικά απλό,
αλλά όταν το εφαρμόζεις σωστά, γίνεται μια από εκείνες τις σιωπηλές πρακτικές που με τον χρόνο φαίνονται στο ρεζερβουάρ. Γιατί μια κατηφόρα δεν θα έπρεπε να σου κοστίζει καύσιμο σαν να ήταν ανηφόρα. Είναι η τέλεια στιγμή να σταματήσεις να σπρώχνεις το αυτοκίνητο και να αφήσεις τη βαρύτητα να κάνει μέρος της δουλειάς. Το πρόβλημα είναι ότι πάρα πολλοί άνθρωποι, από συνήθεια, άγχος ή καθαρό αυτόματο πιλότο, συνεχίζουν να επιταχύνουν στις κατηφόρες, σαν το αυτοκίνητο να φρενάρει μόνο του ή σαν να είναι υποχρεωτικό να κρατάς το πεντάλ συνεχώς πατημένο. Και εκεί χάνεται βενζίνη που δεν σου προσφέρει τίποτα σε αντάλλαγμα. Η βασική ιδέα είναι αυτή. Σε μια κατηφόρα, η προτεραιότητά σου δεν είναι να κερδίσεις ταχύτητα. Είναι να διατηρήσεις τον έλεγχο με τη μικρότερη δυνατή κατανάλωση. Για να το πετύχεις, το πρώτο βήμα είναι πολύ απλό. Άφησε τον γκάζι. Άφησε το αυτοκίνητο να κυλήσει και να σταθεροποιηθεί. Πολλές φορές, μόνο με αυτό, το όχημα διατηρεί μια λογική ταχύτητα χωρίς να χρειαστεί να κάνεις κάτι άλλο. Σε ήπιες κλίσεις, το αυτοκίνητο κρατιέται με αδράνεια, σε πιο απότομες, η ταχύτητα τείνει να αυξηθεί και τότε μπαίνει το δεύτερο βήμα. Χρησιμοποίησε το φρένο κινητήρα με έξυπνο τρόπο. Το φρένο κινητήρα δεν είναι μια επιθετική τεχνική. Είναι βασικά η αξιοποίηση της φυσικής επιβράδυνσης του κινητήρα όταν είσαι σε ταχύτητα και δεν επιταχύνεις. Στα χειροκίνητα αυτοκίνητα, αυτό γίνεται κατεβάζοντας μια ταχύτητα αν η κατηφόρα είναι μεγάλη ή απότομη, ώστε ο κινητήρας να βοηθάει να συγκρατείτε το αυτοκίνητο. Δεν πρόκειται να κατεβάζεις ταχύτητες απότομα ούτε να ψάχνεις το αυτοκίνητο να τραβάει τινάγματα. Πρόκειται να επιλέξεις μια ταχύτητα που σου επιτρέπει να κατεβαίνεις ελεγχόμενα χωρίς να είσαι κολλημένος στο πεντάλ του φρένου όλη την ώρα. Αν μειώσεις την ταχύτητα και δεις ότι το αυτοκίνητο σου ξεφεύγει, μια ταχύτητα λιγότερη μπορεί να σου δώσει σταθερότητα χωρίς να χρειάζεται να φρενάρεις κάθε δευτερόλεπτο. Στα αυτόματα, η αρχή είναι η ίδια, αν και το εργαλείο αλλάζει. Πολλά σύγχρονα οχήματα έχουν τρόπους οδήγησης που αυξάνουν την επιβράδυνση στις κατηφόρες. Και αν το κυβότιο σου επιτρέπει χειρισμό με σηριακή λειτουργία ή paddles, μπορείς να επιλέξεις μια χαμηλότερη σχέση ώστε το αυτοκίνητο να μην εκτοξευθεί κάτω από την κατηφόρα. Το κλειδί είναι να μην αφήνεις τη μετάδοση να κυνηγάει ταχύτητες με τον γκάζι. Σε μια κατηφόρα, αυτή η συμπεριφορά μπορεί να μεταφραστεί σε περιττή κατανάλωση και αίσθηση λιγότερο σταθερής οδήγησης. Εκτός από την οικονομία, υπάρχει ένα τεράστιο όφελος. Φροντίζεις τα φρένα. Οι μεγάλες κατηφόρες είναι από τις καταστάσεις που τα καταπονούν περισσότερο, με τα τακάκια και τους δίσκους αν πατάς συνεχώς το πεντάλ. Δεν φθύρονται, μόνο ζεσταίνονται, χάνουν αποτελεσματικότητα και μπορεί να σου προκαλέσουν ένα σφίξιμο. Όταν χρησιμοποιείς φρένο κινητήρα, μειώνεις την ανάγκη για συνεχές φρενάρισμα και αντί να κρατάς το αυτοκίνητο με το πεντάλ, το διατηρείς ελεγχόμενο με έναν πιο υγιή συνδυασμό. Επιβράδυνση συν απαλά και σημειακά φρεναρίσματα όταν χρειάζεται. Και εδώ έρχεται ένα σημαντικό σημείο. Η εξοικονόμηση δεν σημαίνει να κάνεις επικίνδυνους ελιγμούς. Κράτα πάντα μεγάλη απόσταση από το όχημα μπροστά, γιατί σε μια κατηφόρα τα λάθη μεγεθύνονται. Πρόβλεπε. Αν δεις ότι η κίνηση πυκνώνει, άφησε τον γκάζι νωρίτερα και άφησε το αυτοκίνητο να χάσει ταχύτητα σταδιακά. Απόφυγε απότομες κατεβάσεις ταχυτήτων που μπορεί να αποσταθεροποιήσουν το αυτοκίνητο ή να κάνουν τους τροχούς να χάσουν πρόσφυση, ειδικά αν το οδόστρωμα είναι βρεγμένο ή με χαλίκια. Και κάτι βασικό, μην κυλάς σε νεκρά για να εξοικονομήσεις. Εκτός από το ότι είναι επικίνδυνο γιατί μειώνει τον έλεγχο, σε πολλές περιπτώσεις δεν προσφέρει πραγματικό πλεονέκτημα και μπορεί να είναι ακατάλληλο ή απαγορευμένο ανάλογα με τον τόπο. Η αποδοτική οδήγηση πάντοτε συνδυάζεται με πλήρη έλεγχο του οχήματος. Κόλπο αριθμός 3. Σβήσε τον κινητήρα αν δεν τον χρησιμοποιείς. Υπάρχει ένας τύπος κατανάλωσης που σχεδόν κανείς δεν βλέπει, γιατί δεν φαίνεται σαν αγορά, αλλά εξακολουθεί να ρουφάει χρήματα, το ρελαντί. Ο κινητήρας αναμένος, το αυτοκίνητο σταθερό και παρόλα αυτά το καύσιμο συνεχίζει να μπαίνει. Δεν προχωράς, δεν κερδίζεις τίποτα, αλλά ο κινητήρας χρειάζεται να διατηρεί την καύση για να παραμένει ζωντανός. Αυτή η κατανάλωση φαίνεται μικρή δευτερόλεπτο με δευτερόλεπτο, μέχρι να τη συνοψίσεις σε εβδομάδες, μήνες και χρόνια. Μακριά φανάρια, ουρές για να μπεις σε πάρκινγκ, να περιμένεις κάποιον 2 λεπτά, μια συμφόρηση που σταματά και ξαναξεκινά και η διαρροή γίνεται πραγματική. Η λογική είναι απλή. Αν ξέρεις ότι θα μείνεις σταματημένος για λίγο, σβήσε. Υπάρχουν οδηγοί που αφήνουν τον κινητήρα αναμένο από συνήθεια, τεμπελιά ή επειδή πιστεύουν ότι το να σβήνεις και να ανάβεις καταναλώνει περισσότερο από το να τον αφήνεις αναμένο. Αυτός ο μύθος προέρχεται από εποχές όπου οι εκκινήσεις ήταν πιο βαριές, οι μπαταρίες πιο ευάλωτες και η έγχυση λιγότερο ακριβής.
Σήμερα, οι περισσότεροι σύγχρονοι κινητήρες και συστήματα εκκίνησης είναι σχεδιασμένοι για συχνές εκκινήσεις χωρίς πρόβλημα και σε πολλές περιπτώσεις το καύσιμο που ξοδεύει σε ρελαντί τελικά ξεπερνάει αυτό μιας κανονικής εκκίνησης. Γι' αυτό συχνά αναφέρεται ένας πρακτικός κανόνας. Αν η διακοπή θα είναι αρκετά μεγάλη ώστε το αυτοκίνητο να μένει εκεί περισσότερα από μερικά δευτερόλεπτα, το σβήσιμο αρχίζει να έχει νόημα. Κάποιοι λένε 10 δευτερόλεπτα. Άλλοι προτιμούν 30 ή 60 για να αποφύγουν συνεχείς εκκινήσεις και σβησίματα λόγω μικροστάσεων. Δεν χρειάζεται να είσαι αιμονικός με τον αριθμό. Το σημαντικό είναι να αναγνωρίζεις το μοτίβο. Αν ήδη ξέρεις ότι το φανάρι είναι μακρύ, αν βλέπεις ότι η ουρά δεν κινείται, αν περιμένεις κάποιον και σου λέει «κατεβαίνω», αλλά περνούν λεπτά, εκεί δεν υπάρχει συζήτηση. Ο κινητήρας αναμένος είναι καύσιμο πεταμένο. Επιπλέον, αυτό δεν είναι μόνο εξοικονόμηση βενζίνης. Το σβήσιμο μειώνει επίσης τον θόρυβο και τις εκπομπές στον δρόμο και χαμηλώνει τη θερμότητα που εκπέμπει ο κινητήρας σε κλειστούς χώρους ή κοντά σε ανθρώπους. Είναι μια μικρή κίνηση, αλλά επαναλαμβανόμενη πολλές φορές γίνεται σωρευτική οικονομία. Στην Ιαπωνία, όπου η προσέγγιση συνήθως είναι η αποδοτικότητα και η συνήθεια, αυτού του είδους οι μικροαποφάσεις αποτελούν μέρος του πακέτου. Δεν ψάχνουν ένα μαγικό κόλπο, αλλά να κλείσουν διαρροές. Τώρα, όπως κάθε χρήσιμο κόλπο, έχει τον σωστό τρόπο εφαρμογής. Δεν πρόκειται να σβήνεις και να ανάβεις μανιασμένα σε κάθε μικρή στάση. Η ιδέα είναι να το κάνεις όταν υπάρχει πραγματική, καθαρή διακοπή. Για παράδειγμα, σε μια διασταύρωση με πλήρως σταματημένη κίνηση, σε αναμονή για παραλαβή, σε μια ουρά που δεν προχωράει, σε εργοτάξιο με σταμάτα και προχώρα, όπου ήδη βλέπεις ότι ο χρόνος νεκρώματος είναι μεγάλος. Υπάρχουν επίσης λογικές εξαιρέσεις. Αν μόλις ζήτησες πολύ από τον κινητήρα, συμφέρει να μην σβήσεις αμέσως, ειδικά σε κινητήρες turbo, ώστε το σύστημα να σταθεροποιηθεί και να μειωθεί η θερμοκρασία. Μια άλλη περίπτωση, αν χρειάζεσαι τον αποθαμποτήρα επειγόντως για ασφάλεια ή βρίσκεσαι σε κατάσταση όπου το σβήσιμο μπορεί να επηρεάσει την ορατότητα ή τον έλεγχο, πάντα προτεραιότητα έχει η ασφάλεια πάνω από την εξοικονόμηση. Και αν βρίσκεσαι σε κλειστό ή κακώς αεριζόμενο χώρο, δεν θα έπρεπε καν να έχεις τον κινητήρα σε ρελαντί. Εκεί ο κίνδυνος δεν είναι η κατανάλωση, αλλά η υγεία. Πολλά νέα αυτοκίνητα το κάνουν ήδη για σένα με το σύστημα Start-Stop. Ο κινητήρας σβήνει όταν σταματάς και ξαναανάβει όταν αφήνεις το φρένο ή πατάς τον γκάζι. Δεν είναι καπρίτσιο του κατασκευαστή. Είναι άμεση απάντηση στο πόσο κοστίζει το ρελαντί στην πραγματική χρήση. Αν το αυτοκίνητό σου δεν το έχει, μπορείς να εφαρμόσεις την ίδια λογική χειροκίνητα, με κοινή λογική. Κόλπο αριθμός 2, καθάρισε και έλεγξε τα μπουζί για να καίει καλύτερα ο κινητήρας και να ξοδεύεις λιγότερο. Αν κάποια φορά ένιωσες ότι το αυτοκίνητο χάνει τη ζωντάνια του, ότι δυσκολεύεται να ξεκινήσει, ότι τρέμει λίγο στο ρελαντί ή ότι η κατανάλωση ανεβαίνει χωρίς λόγο, πολλές φορές το πρόβλημα δεν είναι κάτι μεγάλο και ακριβό, αλλά κάτι μικρό και βασικό, η σπινθήρα. Τα μπουζί είναι κυριολεκτικά το σημείο ανάφλεξης της καύσης. Είναι ο αναπτήρας που ανάβει το μείγμα αέρα και βενζίνης μέσα σε κάθε κύλινδρο. Και αν αυτή η σπινθήρα εξασθενεί, γίνεται ακανόνιστη ή φτάνει αργά, ο κινητήρας αρχίζει να δουλεύει άσχημα. Και όταν ένας κινητήρας δουλεύει άσχημα, το πρώτο που κάνει είναι να καταναλώνει περισσότερο για να κάνει το ίδιο. Αυτό που συμβαίνει είναι απλό. Ένα μπουζί σε καλή κατάσταση δημιουργεί μια ισχυρή και σταθερή σπινθήρα. Αυτή η σπινθήρα ανάβει το μείγμα καθαρά, ο κύλινδρος πιέζει όπως πρέπει και ο κινητήρας αποδίδει ισχύ με αποδοτικότητα. Αλλά όταν το μπουζί είναι φθαρμένο, βρώμικο από άνθρακα, με υπολείμματα λαδιού ή ατελώς καμένου καυσίμου, η σπινθήρα χάνει ποιότητα. Μπορεί να πηδήξει ασθενικά, ακανόνιστα ή ακόμα και να αποτύχει στιγμιαία. Αυτό το σφάλμα μερικές φορές φαίνεται ως τραβήγματα, μικρές δονήσεις, έλλειψη απόκρισης στο γκάζι ή ασταθές ρελαντί. Και αν και φαίνεται λεπτομέρεια, το αποτέλεσμα είναι μεγάλο. Ατελής καύση, περισσότερη σπατάλη βενζίνης και ο κινητήρας να αντισταθμίζει με περισσότερη προσπάθεια. Επιπλέον, τα μπουζί σε κακή κατάσταση αναγκάζουν άλλα εξαρτήματα να υποφέρουν. Η μπουζί ποινία, για παράδειγμα, πρέπει να δουλέψει περισσότερο για να δημιουργήσει τάση και να εξαναγκάσει σπινθήρα εκεί που πλέον δεν είναι εύκολο να πηδήξει. Με τον χρόνο, αυτό μπορεί να επιταχύνει τη φθορά και να προκαλέσει αλυσιδωτές βλάβες. Γι' αυτό, όταν μιλάμε για εξοικονόμηση καυσίμου, τα μπουζί είναι βασικό σημείο. Όχι επειδή είναι μαγικά, αλλά επειδή αν ο κινητήρας ανάβει άσχημα, όλα τα υπόλοιπα αποδιοργανώνονται. Πώς καταλαβαίνεις ότι ήρθε η ώρα να τα ελέγξεις? Υπάρχουν αρκετά σαφή σημάδια. Πιο αργή ή δύσκολη εκκίνηση, απώλεια ισχύως σε ανηφόρες, τραβήγματα σε ήπια επιτάχυνση,
ξαφνική αύξηση κατανάλωσης, πιο έντονη μυρωδιά βενζίνης ή ένας κινητήρας που δεν ακούγεται καθαρός, όπως πριν. Και αν οδηγείς πολύ σε κίνηση με συνεχείς στάσεις, σε μικρές διαδρομές ή σε περιοχές με σκόνη, τα μπουζί μπορεί να λερωθούν νωρίτερα από το αναμενόμενο. Επηρεάζει επίσης το καύσιμο, η κατάσταση του φίλτρου αέρα και ακόμη και ένα λανθασμένο μείγμα. Όταν κάτι δεν πάει καλά, τα μπουζί το δείχνουν. Τώρα έρχεται το σημαντικό. Καθαρισμός και ρύθμιση δεν σημαίνει πάντα το ίδιο για όλα τα αυτοκίνητα. Σε σύγχρονους κινητήρες, πολλά μπουζί είναι από ίριο ή πλατίνα και έρχονται ρυθμισμένα από το εργοστάσιο. Σε αρκετές περιπτώσεις δεν συνιστάται να τα ξαναρυθμίσεις χειροκίνητα, γιατί μπορεί να τα καταστρέψεις ή να αλλοιώσεις το σχεδιασμό τους. Και πολλές φορές, αν είναι ήδη φθαρμένα, το καλύτερο δεν είναι να τα καθαρίσεις, είναι να τα αντικαταστήσεις. Το πραγματικά έξυπνο είναι να ακολουθείς το διάστημα συντήρησης του κατασκευαστή και να χρησιμοποιείς τον ακριβή τύπο μπουζί που αντιστοιχεί. Η αντικατάσταση ενός μπουζί με έναν παρόμοιο ή λάθος τύπου μπορεί να κάνει τον κινητήρα να λειτουργεί χειρότερα, όχι καλύτερα. Αν ο έλεγχος γίνεται σε συνεργείο, η διαδικασία συνήθως είναι γρήγορη αλλά προσεκτική. Αφαιρούνται, ελέγχεται το χρώμα και η κατάσταση, ελέγχεται το κενό ηλεκτροδίων αν ισχύει, καθαρίζονται μόνο αν χρειάζεται και εγκαθίστανται με τη σωστή ροπή. Αυτό το τελευταίο είναι κρίσιμο. Ένα μπουζί χαλαρά βιδωμένο μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα στεγανοποίησης. Ένα πολύ σφιχτά βιδωμένο μπορεί να καταστρέψει τη σπήρα της κεφαλής. Γι' αυτό, αν δεν έχεις τα εργαλεία και την εμπειρία, το πιο λογικό είναι ένας αξιόπιστος μηχανικός. Είναι μια σχετικά προσιτή υπηρεσία που μπορεί να σου επιστρέψει την πραγματική απόδοση. Κόλπο αριθμός 1. Χρησιμοποίησε το κατάλληλο λιπαντικό και ο κινητήρας σου θα στο επιστρέψει σε χιλιόμετρα. Αυτό είναι ένα από εκείνα τα συμβουλές που φαίνονται συντήρησης και όχι εξοικονόμησης, αλλά στην πράξη αξίζουν χρυσάφι. Γιατί το λάδι κινητήρα δεν υπάρχει μόνο για να αποτρέπει τη φθορά των εξαρτημάτων. Καθορίζει επίσης πόση ενέργεια χάνει ο κινητήρας λόγω τριβής, πόσο εύκολα κινείται σε κρύο περιβάλλον, πόσο καθαρός διατηρείται εσωτερικά και κατά συνέπεια πόσο καύσιμο χρειάζεται για να κάνει την ίδια δουλειά. Σκέψου το έτσι. Μέσα στον κινητήρα όλα περιστρέφονται, ολισθαίνουν και υποστηρίζουν πίεση χιλιάδες φορές το λεπτό. Έμβολα, δακτύλι, εκεντροφόρος, ρουλεμάν, αλυσίδα ή ημάντας, εσωτερικές αντλίες. Αν η λίπανση είναι σωστή, αυτά τα εξαρτήματα κυλούν ομαλά. Αν η λίπανση δεν είναι κατάλληλη, ο κινητήρας αρχίζει να ξοδεύει ενέργεια για να υπερνικήσει την τριβή. Και αυτή η ενέργεια προέρχεται από ένα μόνο μέρος, τη βενζίνη. Γι' αυτό δεν είναι το ίδιο το να βάζεις οποιοδήποτε λάδι με το να βάζεις το σωστό. Κάθε κινητήρας σχεδιάστηκε με συγκεκριμένες ανοχές και ανάγκες, τύπος λαδιού, ιξώδες, πρότυπα απόδοσης και ακόμη και εγκρίσεις του κατασκευαστή. Όλα αυτά αναγράφονται στο εγχειρίδιο ή στο καπάκι του κινητήρα. Και δεν είναι αυθαίρετο. Αν το αυτοκίνητό σου απαιτεί για παράδειγμα 0ω20 ή 5ω30, είναι επειδή ο σχεδιασμός του κινητήρα, η αντλία λαδιού και τα εσωτερικά κανάλια έχουν υπολογιστεί ώστε αυτός ο βαθμός να κυλάει σωστά και να προστατεύει όπως πρέπει, ειδικά κατά την εκκίνηση. Εδώ είναι το σημείο που πολλοί παραβλέπουν. Η μεγαλύτερη φθορά και ένα σημαντικό μέρος της κατανάλωσης συμβαίνει όταν ο κινητήρας είναι κρύος. Κατά την εκκίνηση, το λάδι πρέπει να φτάσει γρήγορα σε κάθε γωνία. Αν χρησιμοποιείς ένα λάδι πολύ παχύ για αυτόν τον κινητήρα, καθυστερεί να κυκλοφορήσει και ο κινητήρας αισθάνεται αντίσταση. Είναι σαν να θέλεις να τρέχεις με βαριές μπότες. Σε αυτά τα πρώτα λεπτά, ο κινητήρας δουλεύει πιο σκληρά, καίει περισσότερο καύσιμο και προστατεύεται χειρότερα. Και αν χρησιμοποιήσεις ένα λάδι πολύ ελαφρύ όταν ο κινητήρας χρειάζεται ένα πιο ιξώδες, μπορεί να μείνεις με ανεπαρκή λιπαντική μεμβράνη σε ορισμένες συνθήκες, αυξάνοντας τη θερμοκρασία, τον θόρυβο, τη φθορά και ξανά την προσπάθεια. Και στις δύο περιπτώσεις, ο κινητήρας πληρώνει τη διαφορά. Επιπλέον, η ποιότητα μετράει. Ένα καλό λιπαντικό δεν λιπαίνει μόνο. Καθαρίζει και κρατά σε αιώρηση τα υπολείμματα καύσης. Αποτρέπει το σχηματισμό ηλίως. Βοηθά στον έλεγχο θερμοκρασιών και προστατεύει από τη διάβρωση. Με τον χρόνο, το παλιό λάδι υποβαθμίζεται. Χάνει πρόσθετα, μολύνεται, οξυδώνεται και δεν εκτελεί πλέον τη λειτουργία του με την ίδια αποτελεσματικότητα. Ένας κινητήρας με υποβαθμισμένο λάδι γίνεται πιο βαρύς, λιγότερο αποδοτικός και πιο επιρρεπής στη συσσόρευση αποθέσεων που επηρεάζουν την απόδοση. Και πρόσεξε, δεν αφορά μόνο το λάδι, αλλά την πλήρη αλλαγή. Το φίλτρο είναι μέρος του συστήματος. Αν το φίλτρο είναι κορεσμένο ή χαμηλής ποιότητας, μειώνει τη ροή, συγκρατεί χειρότερα τα σωματίδια και το λάδι βρωμίζει νωρίτερα.
Δηλαδή, αλλάζεις καλό λάδι, αλλά το σύστημα το καταπονεί και το όφελος διαρκεί λιγότερο. Συνθετικό ή ορυκτέλεο. Το συνθετικό συνήθως προσφέρει καλύτερη σταθερότητα, καλύτερη απόδοση σε ακραίες θερμοκρασίες και καλύτερη ροή σε κρύες συνθήκες, κάτι που μπορεί να βοηθήσει στην πόλη, σε μικρές διαδρομές ή σε μεταβλητό κλίμα. Αλλά δεν είναι κανόνας καθολικός. Το καλύτερο λάδι δεν είναι το πιο ακριβό, αλλά αυτό που πληρεί τις ακριβείς προδιαγραφές του κινητήρα σου. Ακόμη και ένα premium λάδι, αν είναι λάθος ιξώδες ή πρότυπο, μπορεί να σε κάνει να ξοδέψεις περισσότερο και να προστατεύει χειρότερα.